και του τελευταίου εδάφους όπου επιβίωνε σε πλειοψηφία ο ελληνικός πληθυσμός. Όταν μάλιστα εξπάσει ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, οι προτεραιότητες της διπλωματικής αυτής τακτικής θα μεταβληθούν και οι αντιστροφικές διεκδικήσεις θα προβληθούν πλέον καθοριστικά. Κατά μείζον λόγο, από τη στιγμή που ήταν συμβατές με τις αρχές του σημαντικού αγώνα όπου διαδραμάτιζε η Ελλάδα ρόλο πρωταγωνιστικό. Θα παρασχεθεί εντούτοις νέα απόδειξη της διεθνούς κοινωνίας να τηρήσει απαρέγκλητα τις ίδιες τις διακηρύξεις. Το δοεκάνησε βεβαίως προσκυρώντας την Ελλάδα, εφόσον μάλιστα η αρχή της αυτοδιάθεσης συναπτώταν αναπόφευκτα με τις υπαγορεύσεις της πρακτικής πολιτικής. Η Βόρειος Ήπειρος όμως εμπλεκόταν στον δικαιώνα της ισορροπίας μεταξύ των ισχυρότερων συμμάχων χωρών και μετά την εκβιαστική μετακίνηση των πληθυσμών που μεταπολεμικά θα ακολουθήσει θα πάψει με την πάροδο του χρόνου να αποτελεί εθνικό αίτημα η εδαφική ενσωμάτωση της. Και η Κύπρος ήδη κατά τη διάρκεια του δεύτερου παγκοσμίου πολέμου είχε διαφανεί η αιμονή του Λονδίνου στην κατακράτηση της Μεγαλονήσου. Ερήμην της αρχής της αυτοδιάθεσης την οποία απέφευγαν γενικώς να μνημονεύσουν οι Βρετανοί θύματος. Ακόμη και οι ενωρείς δεδηλωμένοι πρόθεσή τους να παραχωρήσουν μετά τη λήξη των ένοπλων επιχειρήσεων το 12 στην Ελλάδα δεν θα βασιστεί στη συντριπτική υπεροχή του